Λοιπόν, καλημέρα σε όλους σας. Λίγο πολύ όλοι γνωριζόμαστε. Τους περισσότερους από εσάς. Είστε εδώ για να ξεκινήσουμε κάτι καινούργιο στον χώρο της αυτοάμυνας, αυτοπροστασίας όπως λέγεται. Να γνωριστούμε πρώτα για όσους δεν ξέρουν, το όνομα μου είναι Στέφανο Πιατόπουλος. Είμαι αξιωματικός της αστυνομίας στην Αποσταλία. Προέρχομαι από το χώρο των πολεμικών τεχνολογικών όπως και όλοι μας. Και σε όλη τη διάρκεια της θητείας μου, της ζωής μου, ας πούμε, γιατί η περισσότερη μου ζωή ήταν η θητεία, ήμουν σε ειδικές υπηρεσίες, ήμουν εκπαιδευτής της ειδικής αστυνομίας. 2 χρόνια έκανα στο Σουδάν ως υπεύθυνος της Ιταλίας στην Ελληνική Πρεσβεία. Και όλη αυτή η εμπειρία βοήθησε ώστε να ξεκινήσουμε και να δουλεύουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι που λέγεται ασφάλεια, αυτοάμυνα, αυτοπροστασία, με νέα κριτήρια πλέον, με νέες βάσεις. Και θα μπορούμε να ξεχωρίσουμε λίγο 2 πράγματα. Αυτό που μαθαίνουμε, που είπαμε να κάνουμε, να ξεκινήσουμε δηλαδή, αυτό που λέγεται αυτοάμυνα. Πριν πάμε όμως στην αυτοάμυνα, θα ξεκινήσουμε από μια βασική έννοια, την αυτοπροστασία. Είναι 2 κομμάτια διαφορετικά. Είναι η αυτοπροστασία και η αυτοάμυνα. Αν δεν υπάρχει το ένα, δεν μπορεί να λειτουργήσει το άλλο. Να το ξέρετε αυτό. Είναι τεράστια διαφορά. Έχετε συνηθίσει και όλοι έχουμε ακούσει αυτοάμυνα στο ένα, αυτοάμυνα στο άλλο, kickbox αυτοάμυνα, τένις αυτοάμυνα, γκολφ αυτοάμυνα. Έχει ένα γυμναστήριο, άλλο σου λέει, ας βάλω και αυτοάμυνα. Δεν είναι έτσι. Γιατί είστε υπεύθυνοι και υπόλοιποι για ό,τι μπορεί να συμβεί. Πρώτον, είστε επαγγελματίες, και αυτό θα φανεί. Και τρίτο και βασικότερο, αυτό που δείχνουμε να έχει μια βάση. Φανταστείτε όλοι τώρα να σου πούμε ότι αύριο δεν θα κάνετε kickbox, δεν θα κάνετε MMA, δεν θα κάνετε KTZ, θα κάνετε ένα καινούργιο σύστημα. Αλλά αυτό το σύστημα δεν θα το πάρετε από εμάς. Θα πάρετε ένα διευθυντή όλοι στο σπίτι, θα το διαβάσετε καλά και μέσα σε μια εβδομάδα θα είστε top εκπαιδευτές. Το έχετε δει αυτό, σε 3-4 μέρες, level 1, level 2, level 3, level 700. Δεν υπάρχουν αυτά. Και εδώ να πούμε στην πραγματικότητα. Και ποια είναι η πραγματικότητα? Δεν είναι αυτό που βλέπουμε στο Hollywood, δεν είναι αυτό που βλέπουμε στα γυμναστήρια. Μην μπερδεύουμε την πολεμική τέχνη με την αυτοάμυνα. Και ξεκινάμε πρώτα από το κομμάτι που λέγεται αυτοπροστασία. Είναι κάποιες ενέργειες που κάνουμε πριν την αυτοάμυνα. Είναι κάποιες ενέργειες που κάνουμε, οι οποίες μας βοηθάνε σε τι? Να αντιληφθούμε το κίνδυνο. Βλέπετε όταν έχετε ένα μικρό παιδί όπου και να το αφήσετε στο δωμάτιο, θα πάρει το χέρι στην πρίζα, θα πέσει, θα τη δείξει, γιατί δεν έχει μάθει κάποιο πράγμα. Μετά του λες μην πας εκεί. Δεν του μαθαίνει να μην βάζει αυτό. Του λες μην κάνεις αυτό, μην κάνεις αυτό. Το ίδιο είναι και η αυτοπροστασία. Η αυτοπροστασία τι κάνει? Ξυπνάει την αντίληψη του ανθρώπου. Και εγώ, αν βρεθώ σε αυτή τη γωνία τώρα με 3 από εσάς, όχι να ξέρω, να έχω γνώση, τεράστια γνώση, δεν υπάρχει γνώση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το fake είναι φυσικά να βρεθώ με 5 και να σας χτυπήσω όλους και να πω master, grand master. Αυτό είναι το χώλικο. Δεν υπάρχει αυτό. Η πραγματικότητα ποια είναι? Πρέπει να περάσουμε στο μυαλό αυτό που θα εκπαιδεύεται το τι πρέπει να γίνεται εκεί έξω, όχι εδώ μέσα. Εκεί έξω. Άλλο είναι αυτό, άλλο είναι αυτό. Αν γονατίσεις εδώ δυνατά, δεν θα μείνει τίποτα. Αν γονατίσεις εδώ, είναι διαφορετικά. Ποιες είναι οι διαφορές επομένως? Παίρνουμε έναν και τον δημιουργούμε. Γι' αυτό λέμε η αυτοάμυνα, αν δεν υποστηρίζεται από πίσω από την αυτοπροστασία, δεν υπάρχει δουλειά, δεν υπάρχει γνώση. Δεν μπορείς να πεις στον μαθητή που φοράει τα κουστουλιά, την κουκούλα, να γυρίσει τσέπη και πάει στο σπίτι στην κοπελίτσα, ότι δεν είσαι το επόμενο θύμα. Πρέπει να της το δείξει, να το πεις. Αυτή είναι η αυτοπροστασία. Ναι, αυτή είναι η αυτοπροστασία. Είναι δηλαδή το κομμάτι που λέει ότι, κοιτάξτε κύριε, πριν φτάσεις στην συμπλοκή, πρέπει να κάνεις κάποιες ενέργειες. Υπάρχει ειδικό σχολείο στο Βέλγιο, γιατί έχω μια ΜΚΟ εκεί και πηγαίνω και κάνω κάποια σεμινάρια. Ειδικό σχολείο στο Βρυξέλλες που μαθαίνει τα παιδάκια, όταν σταματάει ένα αυτοκίνητο δίπλα του, ποιες να γίνει οι ενέργειες. Σεμινάριο, νέο. Πώς να τρέξουν πίσω, τι να κάνουν, τι να. Είναι ένα μεγάλο σχολείο. Δεν διδάσκεσαι, δεν μπορεί να μάθει αυτοάμυνα, αν δεν έχει μάθει αυτοπροστασία. Είναι σύνθετο. Δεν μπορεί να βάλει ένα μαθητή σου να το κάνει μαχητή, αν δεν του έχει εξηγήσει τα προηγούμενα. Γιατί δεν κάνει τίποτα πάνω από έναν άλλο αθλητή. Δεν άθλημα για αυτοάμυνα. Την αυτοάμυνα τη δίνει και έχει διαφορά.
Δηλαδή κάνεις ένα μεγαλύτερο έργο, γιατί αυτός που την παίρνει επιβιώνει. Δεν είναι ένα άθλημα να πάρει ακόμα ένα πτυχίο ή ένα κύπελο και να πάει στο και να λέει φούτ. Εμείς αυτή τη στιγμή κάνουμε αυτό που συνδέουμε τα πάντα σε αυτό. Και έχουμε ένα ρεαλιστικό σύστημα που έχει πολύ διαφορετικό. Γιατί θέλουμε να ξεχωρίζει αυτό το σύστημα. Γιατί και θέλουμε να είναι ρεαλιστικό. Για ένα και μόνο λόγο. Γιατί δεν υπάρχει στάνταρ τεχνική για να μπορέσεις να μπλοκάρεις μια επίθεση που σημαίνει στον δρόμο. Για ένα και μόνο λόγο. Γιατί δεν υπάρχει στάνταρ επίθεση. Δεν προτείνουμε ένα πρόβλημα. Δηλαδή, όταν κάποιος ξεκινάει να κάνει μια επίθεση στον δρόμο, αν δοκιμάσει την ίδια επίθεση 50 φορές, 100 φορές, θα δείτε ότι θα έχει άλλη γωνία. Δηλαδή, αν είναι 360 μοίρες, κάθε φορά θα έχει διαφορετική γωνία. Είτε το σώμα του, είτε το χέρι του, είτε τα πόδια του. Οπότε, εκεί δεν μπορούμε να βγάλουμε τη στατικότητα που βάζουν οι πολεμικές τέχνες. Και σταματάει. Ο δάσκαλος δεν έπιασε και ξαναπάμε. Δεν υπάρχει αυτό. Έχει δει κανένα με μαχαίρι ότι βλέπετε το παίρνει το μαχαίρι ο άλλος, που σφάσει. Πολύ ωραία. Μπες. Και ο Ράμπο έτσι πέθανε κάποιος. Δεν υπάρχουν αυτά. Πιστεύω ότι το χέρι μπορεί να κάνει τόσες κινήσεις 16 χτυπήματα σε 3 δευτερόλεπτα. Όσο να σας φαίνεται παράξενο. Υπάρχει τακτική. Μπορεί κάποιος να περάσει το μαχαίρι μέσα 16 χτυπήματα. Ανάλογα τι μαχαίρι έχει και ανάλογα ποια τακτική δουλεύει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν πιάνουν ορισμένα πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, θα πάμε λίγο παρακάτω. Και θέλουμε να πούμε στην πραγματικότητα. Ξεκινάμε από αυτό το κομμάτι που λέγεται αντανακλαστική αντίδραση. Και θα το βάλουμε απέναντι, δηλαδή θα τους βάλουμε αντίπαλο, με την τακτική αντίδραση. Πώς το ακούτε αυτό? Η αντανακλαστική αντίδραση εμένα μου κάνει κάπως ότι άσχετα από ποια τεχνική ξέρει, σε μια επίθεση που θα ήταν η φυσιολογική αντίδραση ενός νορμάλου οργανισμού. Πάρα πολύ σωστά. Σε σχέση με μια τακτική αντίδραση που είναι αυτό που θα μάθεις κάπως να δουλεύει. Δεν μπορείς να περάσεις μέσα, λέει εδώ πέρα. Δεν μπορεί να βασίζεται μια απόκριση, η επιβίωσή σου έξω δεν μπορεί να βασίζεται σε μια τεχνική. Δηλαδή, τι θα κάνω, θα έρθει το μαχαίρι, θα το χτυπήσω, θα το μπλοκάρω. Και να αλλάξει η ροή το μαχαίρι, ως εδώ μάθαμε. Από εκεί πέρα δεν ξέρω. Πάμε διαφορετικά. Η αντανακλαστική αντίδραση ποια είναι? Γίνεται σε ένα μωρό, είναι σιγούλι. Αφήσετε ένα μπαλάκι από πάνω, θα κάνει κατευθείαν τα χέρια του για να το πιάσει. Είναι φυσική του κίνηση. Αντανακλαστική αντίδραση πώς θα βγει στο μαθητή? Με την εκπαίδευση. Τι θα κάνουμε εμείς? Θα προσπαθήσουμε να καταγράψουμε στη μνήμη κινήσεις, τεχνικές και τακτικές, οι οποίες έξω του βγαίνουν αντανακλαστικά. Και γιατί του βγαίνει η αντανακλαστική κίνηση και όχι η τακτική αντίδραση? Όσο και να έχεις μάθει, μην το σπες. Υπάρχει παράδειγμα στο ελληνικό, ο οποίος φρενάρει απότομα το αυτοκίνητο, βλέπουν με ένα όπλο από έξω, φρενάρει απότομα το αυτοκίνητο, βγαίνει από την πόρτα και τραβάει το κινητό του. Γιατί? Είχε καταγράψει η μνήμη του αυτή την κίνηση ανά 3 λεπτά. Τι κάνεις μωρό μου, που είσαι, ξέρεις τα γνωστά. Τι έγινε, και αυτό έγινε. Αυτό είναι η καταγραφή μνήμης. Γι' αυτό έξω στο εξωτερικό δουλεύουν συνέχεια αυτή την κίνηση στα όρια στους επαγγελματίες. Δηλαδή, θα δείτε πολλούς bodyguard κάνουν θεωρία και άλλοι μέσα κάνουν αυτή την κίνηση. Μαθαίνουν τα χέρια του γιατί καταγράφεται στη μνήμη. Αν δεν καταγραφεί στη μνήμη, δεν μπορεί να λειτουργήσει αντανακλαστικά. Οπότε θα ψάχνει μια τακτική αντίδραση. Ποια είναι η τακτική αντίδραση? Περίμενε, τι είπε ο δάσκαλος, σελίδα 78. Πάμε. Αυτή είναι η τακτική αντίδραση. Που δεν είναι πραγματική, γιατί δεν μπορεί να αντιδράσει. Πάντα αντιδράσατε αναγκαστικά. Φανταστείτε να έχετε έναν αθλητή. Ποιοι κάνουν kickbox? Ποιοι κάνουν MMA, όλα αυτά. Φανταστείτε να έχετε έναν αθλητή να παίζει και θα του λες: μόλις θα βλέπει τη γροθιά, θα σκέφτεσαι ποια τεχνική, τότε θα βλέπει τη γροθιά και θα κάνει αυτό. Ωραία. Αυτό πώς το κάνει αυτό? Μηχανικά δεν το κάνει. Αντανακλαστικά πλέον. Γιατί η μνήμη του έχετε καταγράψει ότι έρχεται κάτι, μπαμ.
Δεν είναι και εδώ. Λοιπόν, ένας στρατηγός είχε πει: αληθινό θάρρος λέει είναι να φοβάσαι και να προχωράς για να κάνεις τη δουλειά σου. Φοβάμαι, αλλά προχωράω. Αυτό είναι πολύ βασικό. Ας πούμε τώρα στην ψυχολογία της επιβίωσης. Δηλαδή, να δούμε την αυτοάμυνα από την οπτική μεριά του εγκεφάλου. Τι γίνεται. Τι πιστεύετε ότι καθορίζει την νίκη σε μια κατάσταση ζωής και θανάτου. Δύο παλεύουν έξω στον δρόμο, ο ένας βγάζει μαχαίρι και ξεκινάει. Είναι μια κατάσταση ζωής και θανάτου. Ποιος είναι ο παράγοντας που καθορίζει αν κάποιος θα επιβιώσει, αν κάποιος νικήσει. Ψυχολογία. Ψυχολογία. Άλλο. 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 Αποφασιστικότητα περιβάλλον. Όλα μαζί. Είναι ένας συνδυασμός καταστάσεων στον οποίο έχει εκπαιδευτεί αυτός που είναι εδώ μέσα. Αν βάλετε τώρα ένα μέσα στην τουαλέτα και τον έχετε εξυνήξει και τον εκπαιδεύετε εκεί, αυτός θα γίνει ο τόπος στην τουαλέτα. Δηλαδή, αν δεχθεί επίθεση μέσα στην τουαλέτα, θα γίνει τόπο. Αλλά αν το βγάλεις έξω, τελείωσε. Αλλάζω δεδομένα. Πάρετε δύο πολύ καλούς αθλητές. Τόπο. Και βάλτε τους να μαλώσουν στις σκάλες. Είτε ανηφορικά, είτε κατηφορικά. Θα δείτε τι σημεία στα βάθμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα στην αυτοάμυνα. Αυτή είναι η διαφορά. Αυτοί είναι οι παράγοντες. Λέει πολύ συχνά όταν εκπαιδευόμαστε στην αυτοάμυνα, παρερμηνεύουμε την εκδοχή της νίκης. Βλέπουμε τους εαυτούς μας να στέκονται πάνω από το επιτιθέμενο και να τον υποτάζουμε, αφοπλίζοντάς τους, πάροντας το πρωτογένα, μαχαιρώντας κτλ. Πρέπει να δώσετε να καταλάβει στον κόσμο, και στους μαθητές σας, ότι ο σκοπός αυτού που κάνουμε σήμερα και αυτό που θα κάνετε εσείς από την κοινωνία σας, δεν είναι η νίκη. Είναι η επιβίωση. Φυσικά στην διαδρομή θα δείτε και με τον κύριο Παπαδόπουλο εδώ τι μπορεί να συμβεί στην συλλογή. Αλλά πρέπει να έχει μέσα στο μυαλό του ότι ο σκοπός δεν είναι η νίκη, ποιος θα πάρει το μετάλλιο από τους λόγους του μάλλον εδώ. Ο σκοπός ποιος είναι η επιβίωση. Δηλαδή, αν ρίξει έναν κάτω και την ώρα μπορείς να φύγεις, θα κάνεις προκλογή. Γιατί αυτός μπορεί να γυρίσει, να σου κάνει νόμο και να τελειώσουν όλα. Πρέπει να το περάσετε αυτό στον κόσμο. Καλό είναι να μαλώσεις. Ωραία, απλά και αυτό εκπαιδεύεσαι αυτό. Αλλά αν χρειαστεί. Καλό είναι αυτά η συλλογή. Ναι, αν χρειαστεί. Αλλά αν οι δυο μας βριζόμαστε και βλέπω ένα θηρίο, έχει βγάλει ένα μαχαίρι και έχουμε τα 1-2 μέτρα του κάπως. Εννάκι να πάρω το νοσοτήριο. Σε ποιος είναι εγώ. Ποιος είσαι. Σε λίγο καιρό σε λίγο ώρα θα σε παίρνει αγωγή. Το θέλω τώρα. Δεν υπάρχεις. Τι χρειάζεται. Μάθε να κάνει την απειλογή. Δεν είναι τροπή απειλογή. Ρωτήστε τις κοπέλες μετά. Πολλές κοπέλες και άντρες ακόμα. Πολλές κοπέλες που έχουν δεχθεί επίθεση ή ένα βιασμό ή και άντρες που έχουν δεχθεί μαχαίρι. Το μετέπειτα ρωτήστε. Τι γίνεται μετά. Ποια είναι η ψυχολογική υποστήριξη που σας έδωσε ο κόσμος να κάνει. Ούτε η οικογένεια ξέρει πώς να σταθεί. Τι να κάνει. Ξέρετε πόσο καιρό χρειάζεται. Υπήρχε ένα κορίτσι, τώρα δεν το θέλω να πω το όνομα του επιχείρημα, που το απαντάγανε. Ξέρετε τι του κάνανε. Το βάλανε σε μια καρέκλα, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Τους πιάσαμε μετά από πολύ μεγάλη. Το δέσανε. Του είπαν μη κουνιέσαι από κάτω και εκρηκτικά. Και είχαν σε ένα δωμάτιο με μόνος η χειρουργία και ζητούσαμε κάποια εκατομμύρια από το πατέρα. Τελείωσε με επιτυχία το συμβάν. Ούτε το χτύπησαν, το χωρίζει, ούτε τίποτα. Έγινε μια πολύ ωραία επιχείρηση, συνελήφθη. Το αποτέλεσμα. Σήμερα αυτή η κοπέλα είναι μισθητέλο. Το επιτανικό. Τι έχει συμβεί, ξέρετε. Κάθε μέρα παρακολουθεί δύο γιατρούς και μια κούκλα, ανέμορφη γυναίκα, περπατάει με το αγόρι της ξαφνικά, σταματάει, τρέχει στη γωνία μέσα στον δρόμο στον κόσμο, γονατίζει, κλαίει και μπορεί φύγουν τα κατηγορία. Τι λέει ο νόμος του Χίξ, ότι αφήστε ποιος είναι ο Χίξ, θα το πούμε αργότερα. Όσο πιο πολλές συντηρογικές απαντήσεις έχω να επιλέξω για να λύσω ένα πρόβλημα, τόσο πιο πολύ θα καθυστερήσω. Και αυτό γιατί ο εγκέφαλος κάνει μια εργασία μέσα και λέει, όταν οδηγάς, κόψε, έρχεται στο φύλλο. Πάτα λίγο φρέμει και μπροστά στο αυτοκίνητο.
Αν δεν υπήρχε αυτό, ξέρεις πώς θα οδηγούσαμε. Από το 200 στο 5. Ο λογικός είναι ένα κομμάτι του εγκεφάλου, ο εγκέφαλος γενικά. Τι λέει, θα επεξεργαστώ τα 10 πράγματα που ξέρεις και θα επιλέξω το πιο σωστό. Αυτό μας κάνει, μας αναφτάνουμε. Όχι, όχι. Το πρώτο πρόβλημα ποιο είναι, ο χρόνος αντίδρασης. Είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Αν αρχίζω να σκέφτομαι τι πρέπει να κάνω τώρα, τι μου είπε ο δάσκαλος, θα έχω κοινωνική κατατραβή, θα έχω αυτό, θα έχω πρόβλημα στην οικογένεια όταν γίνω σπίτι, θα χτυπήσω, μπουμ. Δεν έχεις πρόβλημα να καταλάβεις τίποτα. Χάνετε πάρα πολύ χρόνο. Και τα 10 δευτερόλεπτα μετράνε. Επειδή αυτό το κομμάτι είναι η επεξεργασία, δηλαδή αυτό, η επεξεργασία που γίνεται από τον εγκέφαλο, εμείς προσπαθούμε τι να κάνουμε. Να παρέμβουμε σε αυτό το κομμάτι και να αρχίσουμε να λειτουργούν αυτό που είπαμε πριν, για τις αντανακλαστικές κινήσεις. Και πάνω σε αυτό εκπαιδεύονται οι μαθητές που έχουμε μέσα στις σχολές μας. Αντανακλαστική κίνηση. Η κίνηση δηλαδή που θα σου βγει χωρίς να χρειαστεί ο εγκέφαλος να κάνει μια μορφή επεξεργασίας και να χάσει χρόνο. Βλέπεις ανθρώπους που ασχολούνται χρόνια με μια πολεμική τέχνη, κάποια στιγμή κολλάνε και δεν αντιδράνε όπως θα ήθελαν. Και επομένως που πάμε. Να δούμε ποια είναι η λύση για όλο αυτό. Χρήση μιας μόνο τεχνικής για ένα συγκεκριμένο τύπο επιθέσεων σαν πρώτη τεχνική. Σαν πρώτη, στο πρώτο, στο πάνω. Τι θα κάνω αυτό. Ένα νόμο μέσα, μία αντίδραση. Υιοθέτηση στρεσογόνων παραγόντων μέσα στην εκπαίδευση. Πώς το ακούτε. Είναι αυτά που ονομάζονται drills. Αυτά που κάνουμε και δουλεύουμε μόνο με αυτά. Τι είναι το drills. Σε παίρνουμε 2 άτομα, σε πλαγώνουμε στο ξύλο, παλεύουμε μαζί σου, σου δημιουργούμε στές, σου κόβουμε τι. Σου ελαττώνουμε το οξυγόνο, η φυσική κατάσταση αρχίζει και κρεμάει, η μυϊκή δύναμη πέφτει, σε κρατάμε 2 λεπτά, 1 λεπτό σε αυτή την κατάσταση και μετά τι, σε βάζουμε να αντιμετωπίσεις το πρόβλημα. Άρα στην εσωγόνα κατάσταση ποια είναι. Φανταστείτε μια γυναίκα ή έναν άντρα, κοιμάται, στο σπίτι, ξαφνικά ακούει μπαμ, μπαίνει κάποιος μέσα, ώστε να ξυπνήσει, να σηκωθεί, να σκεφτεί, να δει, να πάρει εικόνα, η εικόνα να περάσει πίσω, να επεξεργαστεί και να γυρίσει, ο χρόνος είναι χ. Έχει τελειώσει όλο. Οπότε τι γίνεται, δουλεύουμε τεχνικές που αποδίδουν πάνω στις αντανακλαστικές κινήσεις. Σε αυτό που θέλουμε δηλαδή να προσφέρουμε στον μαθητή. Είναι κάποια αισθήματα, θα τα δείξουμε αργότερα, θα τα δείξουμε. Και μία βασική λέξη που είναι καλό να τη χρησιμοποιούμε πάντα, ζωντάνια. Ίσως ακούγεται σαν μια απλή λέξη αυτή τη στιγμή. Αλλά αυτό είναι που θα χωρίσει το κομμάτι της εκπαίδευσης δικιάς μας από όλους τους άλλους που κάνουν αυτό που λέγεται αυτοπροσία. Για πολλές παραδοσιακές τέχνες με πολεμικές, η έννοια της ζωντάνιας μπορεί να είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση για να ελεγχθεί. Για ποιο λόγο. Πώς το καταλαβαίνετε. Πολεμικές τέχνες έχουν ένας απέναντι, 2 καράτε τα υποδόχας. Good. Μπλοκ ο άλλος. Τι υπάρχει εδώ, η ζωντάνια. Δεύτερο κομμάτι, η στατικότητα. Θα σας μιλήσω μετά για το στατικό. Εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Εμείς θέλουμε να πείτε, να μπουν οι μαθητές σε ένα στάδιο της ζωντάνιας, οι οποίοι θα ζουν αυτό που πραγματικά συμβαίνει έξω. Αυτό που πραγματικά, γιατί ακόμα και το αυτοκίνητο κομμάτι είναι υπό αυτή τη μορφή. Δεν θα υπάρχει κάποια στατική τεχνική. Η έννοια της ζωντάνιας υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια, αλλά δεν είχε προσδιοριστεί μέχρι που το 1990 ένας δάσκαλος του Τζεφ Κουντό είχε απειδήσει με την έλλειψη λειτουργικότητας στις πολεμικές τέχνες και τόνισε ότι όλα τα αισθήματα στον δρόμο ήταν ανεπαρκή επειδή είχαν εκπαιδευτεί με συνεργάσιμους αντιπάλους. Και ποιος είναι ο συνεργάσιμος αντιπάλος. Έλα, έτσι, πάμε, επίθεση, μπαμ.
να ξέρω ότι θα μου κάνει επίθεση. Αυτός είναι ο συνεργάσιμος αντίπολος. Αυτό έξω, ιστορία. Οκ, δεν είναι αντίπαλος συνεργάσιμος, θα πέσει, θα σκοτωθείτε, αλλά δεν είναι πραγματικότητα. Αυτό που λέγαμε πριν. Και έτσι, η μάχη που γίνεται στον δρόμο, φτάνουμε σε ένα αποτέλεσμα ότι δεν είναι επιλογή δικιά μας. Το ότι εγώ κάνω μια τεχνική, το ότι κάνω μια πολεμική τέχνη, το ότι μπαίνω στο ring και παίζω είναι επιλογή μου. Αυτό που συμβαίνει έξω είναι επιλογή σας. Αυτός που θα σου επιτεθεί έξω τι θα δημιουργήσει, συνθήκες, και θα ψάξει να πει αυτές τις συνθήκες, οι οποίες το δουλεύουν. Να είναι νύχτα, να μην έχει πολύ φως, να μην έχει κόσμο γύρω, αν βρέχει ακόμα καλύτερα. Έχετε κάνει ποτέ προπόνηση με συμμετοχή με ζωή? Όχι. Δεν είναι άλλες συνθήκες. Εκεί είναι άλλες συνθήκες. Και γι' αυτό η ζωντάνη αυτή, η πραγματικότητα, όπως το λέμε, μας βοηθάνε να ξεπερνάμε τις στατιστικές που συμπληρώνουν τους θανάτους νέων ανθρώπων και μεγαλύτερων σε ηλικία. Θα μου πεις, στη μεγάλη ηλικία τι μπορώ να κάνω? Φυσικά και μπορείς να κάνεις. Και δουλεύει καθαρά το κομμάτι της αυτοπροστασίας, το να τον ενημερώσει. Τι δεν πρέπει να στατικά και είναι ένα κεφάλαιο απίλωτο. Έχουμε αρκετές ώρες. Θέλω να κάνουμε μια εισαγωγή με αυτόν τον τρόπο για να αλλάξουμε ίσως την αντίληψή μας γύρω από την αυτοάμυνα. Εμείς ο στόχος είναι να περάσουμε στην πραγματικότητα.